θέλω να μιλήσουμε λίγο για τους people pleasers. Είναι ένας όρος που βλέπω συνέχεια. Θέλεις TikTok, θέλεις Instagram, θέλεις από ανθρώπους που έχω μιλήσει κι εγώ. Τι σημαίνει people pleaser? Είναι αυτό που λέμε το σύνδρομο του καλού παιδιού. Ναι, ανήκει εκεί πέρα αυτό εδώ. Pleaser. Ποιος είναι pleaser? Αυτός που θέλει να ευχαριστεί, έτσι. Αυτός που θέλει να ευχαριστεί συνέχεια, αυτός που υποχωρεί, αυτός που βάζει πίσω τις δικές του ανάγκες, βάζει μπροστά τις ανάγκες αλλωνών, αλλά με ένα λόγο, δεν είναι ότι δεν έχει λόγο. Προσπαθεί να αποφύγει τις συγκρούσεις, προσπαθεί να αποφύγει τις αλλαγές, τις εντάσεις. Έτσι έχει μάθει αυτός ο άνθρωπος. Είναι μια εμπειρία μαθημένη. Είναι μια εμπειρία μαθημένη από την οικογένεια, είναι μια εμπειρία μαθημένη από το περιβάλλον. Από την οικογένεια, από το περιβάλλον, από σημαντικές φιγούρες. Αυτό μπορεί να έχει προκύψει από τους γονείς, έτσι, αυτό βλέπουμε κυρίως. Από φίλους, έτσι, από συντρόφους, αλλά κυρίως έτσι πάμε σε πιο μικρές ηλικίες. Αυτά συνήθως βλέπουμε να αρχίζουν από πιο μικρές ηλικίες. Οπότε αυτό που βλέπουμε στη θεραπεία είναι ότι κυρίως ξεκινάνε από γονείς. Έχει να κάνει καθόλου με την επιβεβαίωση που θέλουν να λαμβάνουν? Δηλαδή έχει να κάνει καθόλου με την επιρροή από τα social media και κατά πόσο η επιρροή αυτή από τα social media τους κάνει να αποζητούν την επιβεβαίωση και να τους βάζουν σε θέση να ικανοποιούν τους άλλους και τα δικά τους θέλω? Τι ακριβώς συμβαίνει? Ναι, αυτό εδώ το βλέπουμε να γίνεται. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν να ευχαριστούν το κοινό τους, οπότε οι ανάγκες οι δικές τους πηγαίνουν πίσω. Μπορεί να τους αρέσει, ας πούμε, να ακούνε, να σου πω, ελληνικά, ξέρω εγώ, να ακούνε ελληνική μουσική, να ακούνε σκυλάδικα. Αλλά ο περίγυρός τους, έτσι, ή το community το οποίο ζουνε να είναι της rock, να είναι της, δεν ξέρω, μια συγκεκριμένης μουσικής. Και να κάνουν pleasing, έτσι, δημοσιεύοντας παραδείγματος χάρη ότι ακούνε αυτή τη μουσική, ότι φοράνε αυτό το ρούχο, ότι κάνουν την τάδε δραστηριότητα. Γίνεται pleasing. Φαντάζομαι δηλαδή, και εκεί ότι αυτό εδώ κάποια στιγμή μπορεί να προκαλέσει προβλήματα στον ψυχισμό του ανθρώπου, έτσι. Πώς εμφανίζονται τα προβλήματα αυτά? Και άμα θες να μοιραστείς μαζί μας ένα γεγονός που σου έχει τύχει και εσένα με έναν θεραπευόμενό σου. Ναι, βέβαια. Προφανώς μπορεί να προκαλέσει προβλήματα, έτσι, από άγχος μέχρι διάθεση. Έτσι, κυρίως βλέπουμε να χτυπάει στο άγχος, αλλά και στη διάθεση. Δηλαδή, τώρα φαντάσου ότι θα πάρω παράδειγμα έναν θεραπευόμενο, ο οποίος ακολουθούσε τα θέλω των άλλων, ακολουθούσε τα θέλω του community, τα θέλω της οικογένειας και ήταν πάρα πολύ καλός, έτσι, ήταν πολύ καλός μαθητής, ήταν πολύ καλός στο μουσικό όργανο που πήγαινε, πιάνο νομίζω. Όλο αυτό όμως δεν δρούσε πάνω του, δηλαδή αυτός ήθελε να πληρωθεί σε ευρώ και πληρωνόταν σε γεν. Επιτυχίες είχε, αλλά όχι την επιτυχία που ήθελε. Στο ταμείο που ήθελε δεν μάζεψε ποτέ χρήματα. Έπεσε η διάθεσή του πάρα πολύ. Τι τακτική ακολουθήσατε προκειμένου ή τι εργαλεία δώσατε σε αυτόν τον άνθρωπο, ή εργαλεία που μπορούν να χρησιμεύσουν σε όλους μας, σε όλους όσους είμαστε people pleasers, έτσι, ώστε να μπορέσουμε να αλλάξουμε αυτή την κατάσταση και να βγούμε από αυτό το συναισθηματικό αδιέξοδο? Αρχικά χρειάζεται πρώτα κάποιος, έτσι, θεραπευόμενος να δει ποιες είναι, να δει ότι δεν ακολουθεί τις ανάγκες του, να το συνειδητοποιήσει. Η συνειδητοποίηση είναι πολύ μεγάλο πράγμα. Από εκεί και πέρα προσπαθούμε να βρούμε τις ανάγκες του, έτσι, και από εκεί και μετά να τις διεκδικήσει, να τις εφαρμόσει. Έχουμε διάφορα στάδια.